Πες κύριε Καραβασίλη. Καλημέρα σας. Καλημέρα στους ακροατές σας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, θέλαμε να ξέρουμε τι θα κάνετε με το ΙΠΚ. Τι σχεδιάζετε να κάνετε όλο το ΙΠΚ στο Υπουργείο. Αχ, τι σχεδιάζουμε. Μόνο τι σχεδιάζουμε. Έχουμε 1000 θέματα τα οποία έχουμε ανοίξει. Αλλάζοντας το τοπίο τελείως και στις κατασκευές και στα θέματα ενέργειας και στα θέματα της προστασίας του περιβάλλοντος. Εδώ και 1 χρόνο δουλεύει εντατικά το Υπουργείο. Ένα από τα μεγάλα ζητήματα αυτή τη στιγμή που εφαρμόσαμε είναι μια νομοθεσία για να έχουμε καλύτερα κτίρια, να ζούμε σωστότερα στις πόλεις μας, με το νέο κανονισμό, με διαδικασίες και εργαλεία τα οποία θα εγγυηθούν τον έλεγχο στις κατασκευές. Ένα άλλο πολύ επίσης σημαντικό θέμα το οποίο έχουμε ελαφρώς καθυστερήσει. Βέβαια και τα κτίρια πρέπει να είναι οικολογικά. Βεβαίως, αν και είναι δύσκολο να γίνει όταν έχουμε φτιάξει γύρω από ό,τι και να κοιτάξεις. Δεν είναι καλή ποιότητα, αλλά σιγά σιγά όχι και η μηχανική. Στη Λάρινα και στη Λάρινα είναι πρόβλημα και η Λάρκο. Α, βέβαια. Έχουμε μεγάλες βιομηχανίες όπως είναι η Λάρκο που δεν σέβονται καθόλου το περιβάλλον. Έχουν δημιουργήσει τεράστια προβλήματα υποβάθμισης και θα υποχρεώσουμε να αποκαταστήσουν τη ζημιά με δικά τους λεφτά, με δικά τους χρήματα, ούτως τόσο σταδιακά. Εσείς δεν μπορούν να δώσετε λεφτά. Όχι, αλλά κανονικά έτσι είναι και νομοθεσία. Αυτός που έχει κάνει τη ρήπανση, αυτός που φταίει, ακριβώς, πρέπει να το κάνει με τα δικά του χρήματα. Είναι μια αρχή καινούρια την οποία εφαρμόζουμε τώρα και εμείς στην Ελλάδα, που λέγεται περιβαλλοντική ευθύνη. Καταλάβατε κύριε δημοσιογράφο. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο στοίχημα. Ναι, Παναγιώτη, μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε πραγματικά ένας από τους πιο κέριους δημοσιογράφους και οι ερωτήσεις σας είναι ερωτήσεις κλειδιά και μου δίνετε την ευκαιρία και εμένα να αναπτύξω τις πρωτοβουλίες που έχουμε πάρει. Χρειαζόμαστε όμως τη βοήθεια του κόσμου, τη συνεργασία με τη βιομηχανία, με τους κατοίκους, για να μπορέσουμε πραγματικά να υλοποιήσουμε τα σχέδιά μας. Θα ήθελα τέλος να επισημάνω ότι δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια, επειδή και η πολιτεία φταίει και η τοπική αυτοδιοίκηση συνήθισαν τους ανθρώπους, τη βιομηχανία, τους πάντες στις εύκολες λύσεις, στο να κρύβονται και να προσπαθούν να ξεγελάσουν ακόμα και την πολιτεία, αλλά ακόμα και τους εαυτούς τους, μη εφαρμόζοντας τους νόμους, έχουμε φτάσει σε μια πάρα πολύ μεγάλη κρίσιμη φάση, που αν δεν αλλάξουμε μυαλά, δεν αλλάξουμε νοοτροπίες και αν δεν καταλάβουμε όλοι και οι πολίτες, ότι πρέπει να συμμορφωθούμε, δεν έχουμε μέλλον σαν χώρα. Μάλιστα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι ακόμα. Βεβαίως, διάθεσή σας. Αυτή τη στιγμή, τι επιθεωρείτε με τους επιθεωρητές? Επιθεωρητές περιβάλλοντος καταρχήν, παρά το γεγονός ότι δεν είναι πάρα πολλοί, είναι λίγοι, αλλά είναι πάρα πολύ ευσυνείδητοι, τις πιο μεγάλες περιβαλλοντικές ζημιές, μεγάλες βιομηχανίες, σαν τη Λάρκο, σαν τη Βιοκεράλ, σαν τις βιομηχανίες που βρίσκονται στα Ινόφυτα και στο Μασοπό, που ξέρουμε ότι είναι υπεύθυνες, δημιουργήσαν το πρόβλημα της ρύπανσης του νερού και που για πάρα πολλά χρόνια οι άνθρωποι πίνανε ρυπασμένο νερό με πολύ άσχημα καρκινογόνες ουσίες, όπως και το εξασθενές το χρώμιο. Προσπαθούμε λοιπόν να βρούμε τις λύσεις ούτως ώστε να σταματήσουν τη ρύπανση, να μην ρυπαίνουν πια, αλλά και να πληρώσουν όλοι αυτοί την αποκατάσταση της ζημιάς που έχουν κάνει. Αυτό λοιπόν είναι μεγαλύτερη, ας πούμε, εστιαζόμαστε, στοχεύουμε πρώτον σε αυτές τις μεγάλες τις περιοχές που έχει εκδηλωθεί μεγάλο πρόβλημα, αλλά ταυτόχρονα και μετά από καταγγελίες κοιτάζουμε πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή χθιοτροφία, λατομία, κτηνοτροφικές μονάδες που κάνουν κακή χρήση των χημικών και καταστρέφουν επίσης, δημιουργούν προβλήματα στα νερά, στον υδάτινο, στον υδροφόρο ορίζοντα, αεροδρόμια, λιμάνια και τα οδικά έργα. Τα έργα που γίνονται με τους δρόμους και τις εθνικές οδούς πρέπει να ελέγχονται, ούτως ώστε να κατασκευάζονται σωστά και να μην δημιουργούν προβλήματα στις περιοχές από όπου περνάνε. Μάλιστα. Λοιπόν,
Θέλω να σας ρωτήσουμε για κάτι τελευταίο. Ευχαριστώ. Εσείς, τι σκοπεύετε να κάνετε για όλα αυτά που μας είπατε αυτή τη στιγμή? Τι σκοπεύετε να κάνετε? Για κάθε μια περίπτωση προσπαθούμε να βάλουμε κανόνες, να τους ενημερώσουμε, τους φορείς που είναι υπεύθυνοι για αυτές τις βιομηχανίες ή για αυτές τις δραστηριότητες. Να τους πούμε λοιπόν ποια είναι τα μέτρα που πρέπει να πάρουν για να συμμορφωθούν. Τους δίνουμε σε όλους ένα χρονοδιάγραμμα, γιατί χρειάζεται ένας χρόνος για να μπορέσουν να εφαρμόσουν καλύτερες τεχνολογίες, ούτως ώστε να περιορίσουν τη ρύπανση. Τους παρακολουθούμε στενά, ούτως ώστε να έχουμε... Με κάμερες ή... Όχι, πάλι γίνονται επιθεωρήσεις. Ναι. Αργότερα όμως σκοπεύουμε πραγματικά να βάλουμε σταθμούς παρακολούθησης στις περιοχές αυτές που είναι ευαίσθητες, όπως είναι τα Ινόφυλλα, που θα έχουμε μετρήσεις που θα τις παίρνουμε online. Μάλιστα. Και μέσω του ίντερνετ θα μπορούμε να έχουμε καθημερινά την ποιότητα των νερών και να ξέρουμε και από πού προέρχεται το πρόβλημα. Καταλάβατε, τόσο ώστε να μπορέσουμε μέσα σε 2-3 χρόνια το πολύ, γιατί ενώ αυτά αναφέρομαι τώρα, να έχουμε καθαρίσει τον υδροφόρο ορίζοντα, να είναι το ποτάμι καθαρό, να μπορεί ο κόσμος να το χαρεί, να το ζήσει, να πάψει η ρύπανση και να συμβιώσουν αρμονικά οι βιομηχανίες με τους οικισμούς, τους κατοίκους. Μάλιστα. Αυτό είναι το όνειρό μας. Μάλιστα. Και πώς σκοπεύετε να το πραγματοποιήσετε? Σας είπα και με ελέγχους και με νομοθεσία, γιατί έχουμε κάνει νομοθετικές ρυθμίσεις που είναι υποχρεωμένη η βιομηχανία να τη στηρίσει. Θα μου πείτε πάντα ήταν υποχρεωμένη, απλά δεν υπήρχαν έλεγχοι παλιότερα. Ναι. Και τους αφήνανε στο απειλόβλητο. Κανένας δεν πήγε να τους ενοχλήσει από την πολιτεία να τους πει δουλέψτε σωστά. Αυτό λοιπόν που έχει αλλάξει τώρα είναι ότι είμαστε από πάνω τους συνέχεια και με ανακοινώσεις προς τον τύπο και οι κάτοικοι έχουν ευαισθητοποιηθεί και είναι απέναντι και προσπαθούν για το καλύτερο. Άρα όλοι μαζί, η πολιτεία, η βιομηχανία που προσπαθεί να συμμορφωθεί και οι κάτοικοι θα είμαστε από πίσω μέχρι ότου να φτάσουμε στην υλοποίηση. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν άλλη μια ομιλία για τη Μαργαρίτα Καραβασίλου. Γεια σας.